Οι Μαγκοφανιώτες θυμούνται βιώματα και εικόνες του χθες. Είναι αφιερωμένο στα παιδιά της πόλης μας για να γνωρίζουν τις ρίζες της πόλης τους. Κυρία Ζωή, τι έχετε να μας πείτε για το πώς ξεκίνησε ο Λαογραφικός Ιστορικός Σύλλογος της Πεύκης για να κάνει αυτό το λεύκομα? Όταν ήρθα εγώ το 1954, η Πεύκη ήταν ένας πανέμορφος τόπος με πολύ λίγα σπίτια, δάση και καλλιεργήσιμη γη. Και τα σπίτια ήταν συγκεντρωμένα στο συνοικισμό της Άνω Μαγκουφάνας και στην Κάτω Μαγκουφάνα, που ήταν δύο συνοικισμοί από τους πρόσφυγες που ήρθαν το 1922. Όταν ήρθα και εγώ το 1954 ήταν λίγα σπίτια, ήμασταν όλοι, γνωριζόμαστε οι άνθρωποι ο ένας με τον άλλον, είχαμε κάποιες σχέσεις και με τα μαγαζιά δίπλα σιγά σιγά άνοιγε το ένα μετά το άλλο. Στη Λεωφόρο Ειρήνης ήταν το πρώτο που άνοιξε το δικό μας από τη δεξιά πλευρά, όπως πηγαίναμε προς το Μαρούσι. Το είχαν ανοίξει τα δύο αδέρφια, ο σύζυγός μου με τον αδερφό του, ο Νίκος ο Πιπερίκος και ο Θανάσης ο Πιπερίκος. Σιγά σιγά όμως άρχισε η εξέλιξη και φτάσαμε σε ένα σημείο που άρχισαν να γίνονται πολυκατοικίες, το σπίτι αναγκρεμίζεται το ένα μετά το άλλο και κάποια στιγμή από ένα χωριό με μια πολύ καλή κοινότητα και μια ενορία που γνωριζόμαστε όλοι, φτάσαμε στο σημείο κάπου να μην γνωριζόμαστε. Και εκεί άρχισε ραγδαία άλλαζε το τοπία και εμείς έχουμε το μαγαζί εκεί που είμαστε τώρα στη 13η και εγώ είχα βάλει στα καδράκια αυτές τις παλιές φωτογραφίες. Η ζωή ήταν απλή, δεν είχαμε νερό, δεν είχαμε ρεύμα όταν ήρθαμε. Τα περισσότερα σπίτια είχαν πηγάδια, από εκεί μπορούσαν να παίρνουν και κάποιοι γείτονες. Ένα μεγάλο πηγάδι ήταν στη Λεωφόρο Ειρήνης και πηγαίναμε εκεί και με τη σειρά καθόμασταν με τους τενεκέδες για να πάρουμε νερό για το σπίτι. Και άλλα πηγάδια στην Άνω Πεύκη, του Στακιά, ήταν πάρα πολύ γνωστό και αυτό, του Σταματάκη και άλλα. Για να ποτίζουν τους κήπους και τα περιβόλια που είχαν, και από παλιότερα βέβαια αυτό, φέρνανε νερό από το Κοκκινερά. Έτσι δεν είναι, Μιχάλη? Εσείς, κύριε Μιχάλη, γεννηθήκατε στη Μαγκουφάνα. Ποιες είναι οι εντονότερες αναμνήσεις? Εγώ γέννημα θρέμα Μαγκουφανιώτης είμαι. Στο ίδιο οικόπεδο, να μην πω σπίτι, καλυβάκια είχαμε τότε, ένα δωμάτιο, μία κουζίνα. Είμαστε πρόσφυγοι, οι γονείς μου. Το 22 ήρθε ο πατέρας μου, η γιαγιά μου από την Τουρκία στα μέρη. Εκεί γεννήθηκα, δεν έχω αλλάξει ούτε πιθαμή έδαφος. Εκείνα τα χρόνια, όπως είπε να ονομάσουμε, κυρία Ζωή, έξω κοιμόμασταν, όλα διάπλατα, άνοιχτα τα πάντα, δεν είχαμε κλοπές, παρόλα ότι είχαμε τη δυστυχία και στην κατοχή ακόμα το φόβο. Ούτε εγκλήματα υπήρχαν, ούτε κλέψες υπήρχαν, ήταν μια πάρα πολύ όμορφη ζωή. Ωραίες γειτονιές κάναμε, τα σπίτια ήταν πολύ αραιωμένα, μετρημένα τα σπίτια.
Ένα εδώ, ένα πιο κάτω, ένα πιο κάτω. Δηλαδή κολλητά σπίτια να συγγενεύουν, να το πω, δεν υπήρχαν. Συγκεντρωνόμασταν οι μεγαλύτεροι τώρα, της γιαγιάς μου, την ηλικία αυτή που ήρθαν από τη Σμύρνη, και κάναν γειτονιά. Καθόντουσαν στο σκαλοπάτι, αν υπήρχε σκαλοπάτι έξω, και περνούσαν τις ώρες τους. Ήταν μια πάρα πολύ καλή εποχή, παρόλα ότι υπήρχε και η δυστυχία. Αυτή τη ζωή δεν πρόκειται να την ξαναβρούμε. Εσείς, κυρία Νίκη, δεν ήσασταν μόνιμος κάτοικος της Πεύκης. Ερχόσασταν εδώ πέρα για παραθερισμό. Εγώ ερχόμουν εδώ με τους γονείς μου περίπου από το 42 μέχρι το 48. Μέναμε Στεφάνου Δραγούμη και Χαϊμαντά. Στην Πεύκη ερχόμουν σχεδόν κάθε πρωί, γιατί θυμάμαι ήταν 2 ταβέρνες μέσα στο δάσος, του Πεθερουδάκη και του Γεράσιμου, και είχαν κούνιες. Αλλά όταν λέμε κούνιες, όχι η παιδική χαρά που γνωρίζουμε σήμερα, κούνιες με σκοινιά και ένα ξύλο. Και κάνοντας κούνια παίζαμε και άλλα παιδιά εκεί, και οπότε σχεδόν κάθε πρωί κατά τις 10 η ώρα με έφερνε η μαμά μου. Θυμάμαι που πηγαίναμε σαν βόλτα στον Άγιο Γεώργιο στην Κάτω Πεύκη. Ήταν για μας σαν να πηγαίναμε εκδρομή, το θεωρούσαμε. Εκεί ήταν πάλι, εκεί ήταν ακόμη πιο παρθένο το δάσος, πιο λίγα σπίτια από ό,τι η Άνω Πεύκη. Εσείς, κυρία Ειρήνη, είχατε μαγαζί στο σημερινό εμπορικό κέντρο της Πεύκης. Πώς ήταν τότε τα μαγαζιά και τι είδους μαγαζιά υπήρχαν εκεί? Υπήρχαν 3 μαγαζιά στη σειρά. Το δικό μας ήταν το πρωί καφενείο, ζαχαροπλαστείο και πουλάγε τα πάντα μέσα. Δίπλα ήταν ένα μπακάλικο και ήταν και το φαρμακείο. Το δικό μας μαγαζί δούλευε το πρωί το καφενείο, ερχόταν άνθρωποι από Αθήνα, Πειραιά, Μαρούσι, Ιωνία, και από το πρωί έπιναν το καφέ, μετά το ουζάκι τους, και το βράδυ τρώγαν τα σουβλάκια και φεύγανε. Έφερναν τα παιδιά τους, τα εγγόνια, ήταν περιφραγμένο, είχε ένα μεγάλο προάβλιο Με πολλά πεύκα. με πολλά πεύκα, ήταν σειρματοπληγμένο γύρω-γύρω, τα παιδάκια έπαιζαν και οι γονείς έμεναν ήσυχοι. Ήταν πολύ ωραία, ήσυχα, είχε τη συγκοινωνία με τα λεωφορεία τότε, πολλά γιοταχή δεν υπήρχαν, έπαιρναν το λεωφορείο από Αθήνα και ερχότανε. Γιατί να αλλάξει σε Πεύκη και να μην μείνει όπως ήταν το όνομα? Δεν τους άρεσε, είναι λίγο από το μαγκούφις που λέμε. Και ήταν και μια γυναίκα μόνη της που την έλεγαν η Μαγκούφα η Άννα. Τώρα δεν ξέρουμε. Θα τα δείτε στο βιβλίο για να μην τα πω αναλυτικά. Βρέθηκαν και τεκμήρια, δηλαδή στον Αγιώργη το επιλσάκι που έχουμε, εδώ στην Κάτω Πεύκη, βρέθηκε ένας τάφος, το λένε οι κάτοικοι από προφορική παράδοση, αλλά το λέει και ο Ζαχαρίας Παπαντονίου το 1910 που γράφει ένα κείμενο εδώ μέσα στο βιβλίο, ότι εκεί θέλησαν να κάνουν κάποια έργα και βρήκαν ένα τάφο που ήταν από άντρα φυσικά, και στην πέρα του έγραφε Γεώργιος Μαγκαφάς. Έτσι είναι εκεί. Αλλά δεν τους άρεσε, ήταν σαν κακόηχο. Δηλαδή
είναι το μαγκούφις, ότι αυτός που δεν έχει τίποτα, που είναι έρημος και δεν έχει τίποτα στον ήλιο μοίρα που λένε. Γι' αυτό και το αλλάξαν. Έγινε διαγωνισμός στο Σμαράγδιο και εκεί το κερδίσανε ένας κύριος και μια κυρία μαζί, πήραν από μισό το έπαθλο των 5.000 ευρώ. Το 60 όμως έγινε με νόμο της κυβέρνησης Πεύκη. Πήραμε μια πρωτοβουλία και αυτό θέλω να το πω σε εσάς και σε εσάς τα παιδιά, δηλαδή για εσάς το κάναμε, επιστροφή στη μητέρα γη. Αν παρατηρήσετε στα πεζοδρόμια ή οπουδήποτε αλλού είναι τσιμέντο, οπωσδήποτε πάντα θα δείτε οπουδήποτε να φυτρώνει και ένα λουλουδάκι. Και αυτό μας έκανε να πούμε ότι η επιστροφή στη μητέρα γη, δηλαδή ό,τι έχει μείνει, ό,τι έχει απομείνει ακόμα, να το φροντίζουμε και να το προσέχουμε. Η πρόταση δική μας είναι, σαν σύλλογος, στα σχολεία, στις πλατείες, να μπουν προφόρα δέντρα. Και στα σχολεία να μαθαίνουν τα παιδιά πώς φυτεύεται ένα δέντρο, πώς μεγαλώνει, πώς κλαδεύεται, πώς καρποφορεί. Και στις πλατείες, εκεί που έχουμε αυτά τα ξενόφερτα όλα τα φυτά, να έχουμε πάλι παραφορά δέντρα. Ευδοκιμούν πάρα πολύ οι ροδιές, οι λεμονιές, οι πορτοκαλιές, λιγότερο οι πορτοκαλιές, οι λεμονιές και σικές, τα πάντα, βερικοκές, ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Και να μην σταματήσετε την έρευνα, γιατί νομίζω ότι ακόμα υπάρχει πάρα πολύ υλικό από εκείνα τα χρόνια, τα παλιά. Τώρα, τι σημασία έχει το παλιό με το καινούριο? Το παλιό είναι ο βιωμένος χρόνος και βλέπουμε ποια μας ενώνουν και ποια μας χωρίζουν. Και καλό είναι να βλέπουμε τι είναι εκείνο που μας ενώνει για να πάμε μπροστά και εκείνο που μας χωρίζει να το αφήνουμε πίσω και να μην το σκεφτόμαστε καθόλου. Εύχομαι εγώ πάλι ό,τι καλύτερο για τη ζωή σας και να είστε πάντα αγαπημένοι και ομαδικά να κάνετε πράγματα. Η Πεύκη μπορεί να γίνει ξανά ένα από τα πολύ ωραία προάστια αν κάνουμε αυτό που είπαμε.